τρόπο. Σε άλλη κατάσταση και σε άλλη συνθήκη βέβαια. Και το τέλος εποχής επίσης σηματοδοτεί και ένα τέλος εποχής της μεταπολιτευτικής περίοδου, ας πούμε, γιατί έχει μια αναφορά εκεί. Το σινεμά τι σημαίνει για σένα? Το σινεμά το αγαπάω πάρα πολύ και αυτό είναι που θέλω να κυνηγήσω τώρα. Θέλω να κάνω σινεμά, τηλεόραση έχω κάνει πάρα πολύ. Κάπου έχω κουραστεί, έχω βαρεθεί. Σινεμά θέλω να κάνω γιατί μου αρέσει το σινεμά, έχει ατμόσφαιρα. Όντως η τηλεόραση δεν υπάρχει πια. Ναι, τηλεόραση δεν υπάρχει πια, οπότε θα στραφούμε προς το σινεμά. Η σειρά που ήταν να παίξεις, μάλλον την έχετε κάνει τη σειρά? Έχω κάνει μια σειρά πριν 3 χρόνια, την οποία κάθε χρόνο την προμοτάρουν ότι θα βγει. Δεν έχει βγει ποτέ, δεν ξέρω αν θα βγει φέτος. Δεν έχω ιδέα. Ξέρεις, δηλαδή, άμα παιχτεί, θα είναι ιστορίες του 2008, τα βλέπεις άλλα. Ναι, και θα είναι και λίγο μπαγιάτικη τώρα, ας πούμε, να την παίξουν τώρα. Δεν ξέρω αν έχετε και θέμα της εποχής της εκείνης να παίζουν. Κοίτα, τώρα το θέμα είναι το βασικό, η κρίση, ας πούμε, και δεν ξέρω, κάπως για να έχει και μια. Πώς το λένε, να είναι σύγχρονη, ας πούμε, θα πρέπει να έχει και ένα τέτοιο θέμα, δηλαδή να το ακουμπάει με έναν τρόπο αυτό το πράγμα. Πώς είδες την αλλαγή πρωθυπουργού? Ανακοινώθηκε σήμερα, πριν από λίγο. Ανακοινώθηκε? Ναι. Αλήθεια, τα καταφέρανε? Τα καταφέρανε. Τι πες τώρα, ρε φίλε, να πάμε να ανάψουμε κανένα κερί? Αυτό λέγαμε τον Βαγγέλη πριν, λέμε ότι πρέπει να μπει αγγελία. Να κάνω την ερώτηση της χρονιάς. Για πες. Ποιος τους ψήφισε όλους αυτούς? Απάντηση. Περιμένω. Εμείς. Συγχαρητήρια αγαπητέ μου, κερδίσατε μια χρεοκοπία. Καλό. Εντάξει, τουλάχιστον δεν ξέρω αν πότε θα γίνουν οι εκλογές. Τουλάχιστον ο λαός μπορεί να δώσει είναι τρομερά, είναι απίστευτο το ότι από όλους αυτούς εκεί μέσα κανείς δεν θέλει να αναλάβει την ευθύνη του. Κανένας όμως, δηλαδή είναι τρομακτικό, ας πούμε. Να μπει όμως θέλει. Ναι, να μπει και να πάρει την καρέκλα και να γίνει ο πρωθυπουργός θέλει. Και να πάρει και τα λεφτά του βουλευτή. Έτσι. Αλλά να αναλάβει τις ευθύνες σε μια περίοδο που η χώρα περνάει, ας πούμε, την πιο δύσκολη στιγμή της. Όλοι βγάζουν την ουρά τους απ' έξω. Όλοι όμως, δηλαδή είναι τραγικό, ας πούμε. Τραγικό. Ξύπνιο θέμα. Ακούμε τους βουλευτές και όλα αυτά να λένε για μέτρα. Δεν έχω ακούσει ένα βουλευτή να πει: εγώ αυτό το μήνα δεν θέλω να πάρω τα λεφτά αυτά. Εγώ δεν θέλω να έχω αυτοκίνητο πολυτελείας. Γιατί φίλε, όλοι έχουν πάει για να φτιάξουν ένα στάτους ζωής. Δεν έχει πάει κανείς εκεί πέρα με ένα όραμα, ας πούμε, να κάνει κάτι για αυτόν τον τόπο. Σαφώς και υπάρχουν κάποιοι, ας πούμε, οι οποίοι, εντάξει, θεωρώ ότι είναι πολύ λίγοι μάλλον, γιατί δεν εμφανίζονται και δεν τους βλέπω κιόλας, ας πούμε, να δηλώνουν μια τέτοια κατεύθυνση. Και οι περισσότεροι έχουν πάει εκεί για το στάτους, ας πούμε, του πολιτικού. Ή να παίρνουν τα λεφτά τους. Να παίρνουν τα λεφτά και να εξυπηρετούν, δεν ξέρω εγώ, προσωπικές τους φιλοδοξίες και επιθυμίες που δεν έχουν να κάνουν σχέση με το κοινωνικό σύνολο. Άρα ερχόμαστε πολύ κοντά στο τη δόξα πολύ εμείς σαν το χρήμα ουδής. Ναι, ναι. Δεν ξέρω, και αυτοί για τη δόξα πάνε, αλλά δεν ξέρουν τι θέλουν, ας πούμε. Δηλαδή η δόξα η δική τους είναι το να έχουν ένα στάτους, ας πούμε. Αυτό νομίζω. Και θα είναι καλό αυτό να αναρωτηθούμε όλοι πλέον τι θα ψηφίσουμε και πώς θα ψηφίσουμε. Πρέπει να ψηφίσουμε όλοι αν γίνουν εκλογές και να τιμωρήσουμε όλους αυτούς εκεί. Και όχι μόνο αυτό, να ψηφίσουμε, δηλαδή από το να ρίξει άκυρο ή να ψηφίσει λευκό, να ρίξει λευκό, είναι προτιμότερο να ψηφίσει ένα μικρό κόμμα, τουλάχιστον να μην πάρει αυτοδυναμία, πάρουν αυτοδυναμία τα μεγάλα κόμματα, ας πούμε, που έχουν καταστρέψει τη χώρα. Αυτό είναι γεγονός και νομίζω ότι αυτό που είπα, ότι όταν γίνουν εκλογές πρέπει επιτέλους ο λαός να θέλω να πιστεύω ότι η συνείδηση των ψηφοφόρων και των Ελλήνων στις επόμενες εκλογές ότι θα είναι σε ένα βαθμό που θα έπρεπε να είναι. Λοιπόν, έχουμε ένα μήνυμα εδώ από το φίλο του Ηλία. Λέει: είμαστε 5 μέρες χωρίς κυβέρνηση και 1. Έχουν πιάσει τον Ψωμιάδη. 2. Κατέσχισαν την περιουσία του Λαβρεντιάδη. 3. Έπιασαν λιμενικούς που πουλούσαν ναρκωτικά. 4. Απέλυσαν υπαλλήλους του Υπουργείου που τα έπαιρναν. Και το κυριότερο, 5. Δεν έχουν ανακοινωθεί καινούργια μέτρα. Τελικά ο καλός πρωθυπουργός της χώρας είναι ο κανένας. Αυτά μας λέει ο φίλος Ηλίας. Φίλε Ηλία, έχει απόλυτο δίκιο. Δηλαδή δεν υπάρχει πρωθυπουργός και το γράφει με έναν τρόπο λειτουργεί σε αυτά τα πράγματα. Τι να πω, δεν ξέρω ρε παιδιά, δηλαδή είναι. Εγώ θυμάμαι μια συζήτηση που είχαμε ένα ταξιτζή. Μου λέει έτσι και γίνουν εκλογές, τι θα ψηφίσουμε. Του λέω την ταμπέλα.
Μου λέει ποια ταμπέλα? Την ταμπέλα απέναντι. Μου λέει γιατί την ταμπέλα? Γιατί η ταμπέλα μπορεί να κάνει κάτι. Να θυμίσουμε τρόπους επικοινωνίας. Μπορείτε να στέλνετε τα μηνύματά σας στο Γιώργο στο allforfun.gr@gmail.com και φυσικά στην επίσημη σελίδα του Karma Radio, ο Γιώργος Πυρασόπουλος, ο οποίος θα είναι μαζί μας μέχρι τη 1:30, όπου θα τελειώσει και η εκπομπή μας. Η εκπομπή All for Fun Live, εκτάκτος σήμερα Πέμπτη. Όπως είπαμε, έχουμε και το πάρτι μας το βράδυ στο Πινόκιο. Θα σε πείσουμε να έρθεις? Δεν θα τα καταφέρω γιατί είμαι πρωινός αύριο και έχω και μια συνάντηση το βράδυ και τελειώνω την παράσταση στις 11. Όταν λες πρωινός? Πρωινός 8. Α, 8 το πρωί. Ναι, και επειδή ήμουνα και πάνω στο φεστιβάλ τώρα και είχαμε κάτι εξόδες τα έχω κάνει, έχω επιστρέψει κουρασμένος. Έχεις κάνει, πότε είναι το τελευταίο σου σερί ξενύχτη? Το τελευταίο σερί ξενύχτη, κοίτα, και χτες ξενύχτες γιατί έπρεπε να φτιάξω ένα βιογραφικό για μια δουλειά, ας πούμε, και κοιμήθηκα στις 4:30 το πρωί. Καλά, φτιάχνεις βιογραφικά? Το δικό μου το βιογραφικό, όχι γενικά βιογραφικά. Όχι, αυτό εννοώ. Δηλαδή χρειάζεται να φτιάχνεις βιογραφικό? Ναι, χρειάζεται. Δηλαδή... Εννοώ ότι πάνω κάτω όλοι ξέρουν ποιος είναι ο Γιώργος Πυρασόπουλος. Εντάξει, υπάρχουν και δουλειές οι οποίες είναι είτε με εταιρείες παραγωγής από το εξωτερικό, είτε κάποιες μεγάλες παραγωγές οι οποίες, ξέρω εγώ, ζητάνε για έναν τρόπο τυπικά, ας πούμε, για ανθρώπους που δεν γνωρίζουν να μάθουν κάποια πράγματα. Είχες πάει ένα διάστημα στο Λονδίνο, 2 χρόνια νομίζω? Ναι, είχα πάει 2 χρόνια στο Λονδίνο. Εκεί έκανα και την παράσταση το Forever. Μένοντας στο Λονδίνο. Ναι. Πόσους μήνες ήταν η παράσταση? Η παράσταση δεν ήταν μήνες, ήταν 2,5 εβδομάδες. 2,5 εβδομάδες. Και το αγγλικό κοινό πώς το υποδέχτηκε? Σε ένα off-West End θέατρο 50 θέσεων. Πολύ καλά. Πολύ καλά, δηλαδή υπήρχε ανταπόκριση, ήρθε κόσμος, τους άρεσε. Γενικά είχε πάει καλά. Σκέφτεσαι να κάνεις κάτι ανάλογο στο μέλλον? Αν αποφασίσω να την κάνω από αυτή τη χώρα, μπορεί, δεν ξέρω. Καλά, αυτό ξέρεις, πολλοί κόσμος πλέον το σκέφτεται. Ναι, πολλοί κόσμος το έχει κάνει, είναι αλήθεια. Αλλά και αν φύγουν και άλλοι, τι θα γίνει? Αυτό είναι, την άλλη, όταν φύγουν όλοι, σε λίγο η Ελλάδα δεν θα υπάρχουν Έλληνες. Εγώ διαφωνώ κάθετα με το να φύγουμε. Αντίθετα, πρέπει να αναλάβουμε και εμείς τις ευθύνες μας, τις ευθύνες μας ψηφίζοντας και τις ευθύνες μας απέναντι στο κράτος. Γιατί έχουμε και εμείς ευθύνη, γιατί πρώτον από τις επιλογές μας τόσα χρόνια με τις κυβερνήσεις, λοιπόν, και στη συνέχεια με την αδιαφορία μας σχετικά με τα έσοδα του κράτους, γιατί όλοι λίγο πολύ έχουμε κλέψει την εφορία. Κοίτα, αυτό να παίρνουμε και τις δικές μας, να παίρνουμε και τις δικές μας ευθύνες. Είναι ένας φαύλος κύκλος, δηλαδή. Ξέρεις που δεν τελειώνει ποτέ και κάποτε πρέπει να σταματήσει, ας πούμε. Δηλαδή το κράτος λειτουργεί ως πώς να το πω εισαγωγικά, ως προστασία με έναν τρόπο. Δηλαδή, προστασία δεν είναι, εντάξει. Ξέρεις προστασία πως την εννοώ? Την προστασία της νύχτας. Φέρε λίγο εδώ, ας πούμε. Μπράβος. Όντως, μπράβος είναι. Ναι, είναι έτσι. Και βλέπεις ότι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάνει απίστευτα σκάνδαλα και τα λοιπά είναι έξω και κυκλοφορούν ελεύθεροι, και άνθρωποι οι οποίοι, ξέρω εγώ, δεν πληρώσανε ένα ΦΠΑ, δεν ξέρω κάτι, μπαίνουν μέσα, ας πούμε. Όντως. Και γενικά σε εξωθεί στο να παρανομήσεις έτσι όπως είναι στημένο, ας πούμε, το σύστημα. Και θα πρέπει να αλλάξει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, καταρχήν θα πρέπει να έχουμε δικαιοσύνη, την οποία δεν υπάρχει, και γι' αυτό ακριβώς δεν μπορεί να βρει το δίκαιο σε αυτή τη χώρα. Πέρα από αυτό, οι αστυνομικοί γράφουν για ζώνη και δεν φοράνε ζώνη. Η οποία ζώνη όμως θα πρέπει να πιστεί ο άλλος ότι δεν τη φοράς για να με σε γράψουν, τη φοράς για τη δική σου ασφάλεια. Επίσης, ένα παράδειγμα. πολύ σημαντικό. Όπως επίσης. Δηλαδή δεν μπορεί να γράφεις τον άλλο για ζώνη και να μην φοράς τη ζώνη. Να μην δίνεις το παράδειγμα. Είναι ένα πάρα πολύ κλασικό. Όπως επίσης όταν γράφουν, δεν ξέρω εγώ τι, για πάρεν και τα λοιπά, που ξέρεις ότι το γράφουν για να μαζέψουν λεφτά εκείνη την περίοδο, και δεν το κάνουν για να προσέχουν την πόλη, ας πούμε. Γιατί δεν πρέπει να παρκάρεις εκεί πέρα, να μπορεί να κυκλοφορεί ελεύθερα στην κοινωνία και να περπατάει ο κόσμος στο πεζοδρόμιο. Και να σου κάτι άλλο, μπορεί να γράφουν και εκείνη τη στιγμή το περιπολικό να το έχουν βάλει σε μια θέση που να είναι παράνομη. Αλλά είναι περιπολικό. Δεν του κάνει κανείς τίποτα. Ναι, εντάξει, έχουμε δει. Το πιο τρελό από όλα είναι το εξής. Η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα που δεν έχει μαφία. Γιατί δεν έχει μαφία, ξέρετε? Έχει, πώς δεν έχει? Την κυβέρνηση. Ακριβώς γι' αυτό δεν έχει μαφία. Διότι έχει κυβέρνηση. Κυβέρνηση μαφίας. Λοιπόν, η Ελένη μας ρωτάει πότε έχει γενέθλια. Εγώ γενέθλια στις 4 Ιουλίου και είμαι καρκίνος του ζώδιο. Ωραία, λοιπόν. Εσύ τι ζώδιο είσαι? Εγώ είμαι δίδυμος. Δίδυμος, εσύ? Το χειρότερο απ' όλα. Σκορπιός. Έλα. Είχε γενέθλια πριν από λίγες μέρες. Ναι.
Να τα κατοστήσεις χρόνια πολλά. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Ήθελα να πω για την παράσταση ότι θα παίζουμε μέχρι τις 13 Νοεμβρίου. Είναι η Κυριακή αυτή η τελευταία εδώ. Και μετά θα πάμε Θεσσαλονίκη για μια περίοδο 2 μηνών περίπου, από τις 19 με 20 Νοεμβρίου μέχρι 15 Γενάρη. Και μετά θα κάνουμε μια περιοδία σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας. Οπότε το κοινό Θεσσαλονίκης θα μπορεί από 25 Νοεμβρίου να σας απολαύσει. Ναι, από 20 Νοεμβρίου φαντάζομαι, ναι. Να μιλήσουμε για το θεατρικό έργο. Μια τεράστια έκρηξη. Η παράσταση, μια τεράστια έκρηξη, είναι, παίζεται αυτή τη στιγμή, αυτή την περίοδο, στο Κέντρο Πολιτισμού Ελληνικός Κόσμος ή αλλιώς Ίδρυμα Μείζωνος Ελληνισμού στην Πειραιώς 254 στον Ταύρο. Η παραστάση μας είναι Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο 9 η ώρα, Κυριακή 7.30. Είναι ένα έργο του Βασίλη του Μαυρογεωργίου, το οποίο το έχει γράψει αυτός και το έχει συνσκηνοθετήσει μαζί με τον Κώστα το Γάκη, ο οποίος έχει γράψει τη μουσική της παράστασης. Θα πούμε κάτι για τον Κώστα τώρα σε λίγο, μια που δίνει την ευκαιρία. Να θυμίσουμε στον κόσμο ότι ο Βασίλης του Μαυρογεωργίου έχει γράψει και την Κατσαρίδα, που έχει κάνει μεγάλη επιτυχία, είναι του ίδιου. Συμπρωταγωνιστούν στην παράσταση η Μαρία Εφηλίνη και η Κατερίνα η Μαυρογεώργη. Της Κατερίνας έχουμε κάνει συνέντευξη. Αλήθεια. Στο All for Fun. Όταν έπαιζε στο Εγώ ελπίζω να την βολέψω. Στο Εγώ ελπίζω να την βολέψω, ναι, του Βασίλη πάλι. Ναι. Και μια που είπαμε για τον Βασίλη, το οποίο δεν έχω γνωρίσει ακόμα, αλλά θέλω να τον γνωρίσω. Να πούμε για τον Κώστα Τουγάκη, τον οποίο το ευχαριστώ πάρα πολύ. Μας έδωσε 30 προσκλήσεις στο All for Fun αυτή τη εβδομάδα που είχαμε γενέθλια. Και όσοι πήγαν στην Κατσαρίδα αποζημιώθηκαν. Εγώ θα πω τη Δευτέρα, οπότε την επόμενη εβδομάδα θα πω τις εντυπώσεις. Τέλεια. Βασίλης Μαυρογεωργίου, Κώστας Γάκης, νομίζω είναι ένα δίδυμο πάρα πολύ καλό. Όσες δουλειές έχουν κάνει είναι εξαιρετικές. Δεν έχουν ίσως τη μεγάλη προβολή που έχουν άλλοι καλλιτέχνες. Έχουν όμως πολύ πιστό και φανατικό κοινό. Και νομίζω ότι όσοι έχουν πάει και έχουν δει τις δουλειές τους φεύγουν αποζημιωμένοι. Ναι. Επί την ευκαιρία να δώσουμε και εμείς 3 διπλές προσκλήσεις για την παράσταση, μια τεράστια έκρηξη. Ωραία λοιπόν. Δεν ξέρω αν θα προλάβει ο κόσμος να μας στείλει, αλλά θα το βάλουμε στο site μας, στο All for Fun. Για ποιες μέρες? Όποιες θέλουν. Ωραία, λοιπόν. Από τις υπόλοιπες. Μπορείτε να στέλνετε τα μηνύματά σας. Μέχρι πότε είναι οι παραστάσεις, είπαμε? Η παραστάση είναι μέχρι την Κυριακή 13 Νοεμβρίου. Τώρα, αυτή την Κυριακή. Και την Κυριακή. Και την Κυριακή. Okay. Κυριακή 7.30, τις υπόλοιπες μέρες σήμερα, αύριο και μεθαύριο 9 και Κυριακή 7.30. Ωραία, μέχρι τη 1:30 λοιπόν, allforfun.gr @gmail.com. Στέλνετε το ονοματεπώνυμό σας και τη μέρα που θέλετε να βρίσκεστε στην παράσταση. Μια τεράστια έκρηξη. Γιώργο, φέτος παίζετε σε μεγαλύτερο θέατρο. Ναι, φύγαμε από το 50 θέσεων του Νέου Κόσμου και είμαστε στο 1000 θέσεων, το τεράστιο του Κέντρου Πολιτισμού. 1000 θέσεων. Ναι. Περίπου πόσος κόσμος έρχεται? Κοίτα, έχουμε γύρω στα 150 με 160 άτομα. Αρκετά καλός αριθμός. Ναι, εντάξει. Τώρα βέβαια το θέατρο, επειδή είναι μεγάλο, ξέρεις, δεν φαίνεται ότι γεμίζει, ας πούμε, αλλά επειδή είναι συγκεντρωμένο μπροστά στην πλατεία το κοινό, είναι καλά. Οπότε δεν είναι παγωμένο το κοινό? Όχι, καθόλου. Γιατί είναι μεγάλο θέατρο. Καθόλου. Πάντως, είναι ωραίος χώρος αυτός, είναι πάρα πολύ ωραίος και η παράσταση λειτουργεί πάρα πολύ καλά, παρόλο που παίζονταν σε μικρό χώρο, τώρα έχει ανοίξει και σε ιταλική σκηνή και έχει πάρει μια άλλη διάσταση και της πάει νομίζω πολύ. Ωραία, λοιπόν, όπως είπαμε, 3 διπλές προσκλήσεις από προσφορά του Γιώργου Πυρβασόπουλου για μια τεράστια έκρηξη που θα παίζεται μέχρι την Κυριακή. Θέατρο Ελληνικός Κόσμος. Στέλνετε τα μηνύματά σας λοιπόν στο allforfun.gr για να κερδίσετε αυτές τις προσκλήσεις για αυτή την παράσταση του Βασίλη Μαυρογεωργίου και του Κώστα Γάκη. Χθες είχα πάει και είδα το Αρπανά για δεύτερη φορά. Αλήθεια, εξαιρετική παράσταση στο Θέατρο Ελληνικού Κόσμου. Πραγματικά φοβερή. Πολύ καλή. Με Μαρία Κίτσου, Όμηρο Πουλάκη, τον οποίο είχαμε φιλοξενήσει στην εκπομπή πριν από 1 μήνα περίπου. Έχουμε περάσει όλοι. Και τον Μιχάλη Κονόμου. Εντάξει, να σου πω κάτι. Δεν θα μιλήσουμε τώρα για τον εαυτό μας, αλλά τουλάχιστον οι καλεσμένοι μας νομίζω ότι είναι εκλεκτοί. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Και φυσικά εδώ ο Γιώργος Πυρβασόπουλος, εντάξει. Αλλή μόνο. Ο Νίκος μας ρωτάει αν θεωρείς τον εαυτό σου περισσότερο κωμικό ηθοποιό. Κοίτα, γενικότερα έχω μια πιο εύκολη ροπή προς την κωμωδία, ας πούμε, μου βγαίνει πιο εύκολα, αλλά επειδή μου αρέσει να κρατάω μια ισορροπία και όχι μόνο για θέμα ισορροπίας, αλλά μ' αρέσει να υπηρετώ και τα δύο είδη, ας πούμε, και το δράμα και την κωμωδία. Τι απολαμβάνεις περισσότερο?
Κοίτα, το καθένα έχει